Να ξέρετε ότι όταν οι λογισμοί έρχονται για ένα λόγο. Να μην λέμε το Κύριο Ιησού Χριστέ ελέησόν με. Ακόμα και οι καλοί λογισμοί. Θα μου πείτε με καλοί λογισμοί, ακόμα και οι καλοί λογισμοί, οι καλοί λογισμοί έρχονται σιγά σιγά στον άνθρωπο. Οι λογισμοί καλοί, οι θεοφιλείς λογισμοί που έρχονται από τον Θεό, έρχονται σιγά σιγά. Εμείς δεν είμαστε άξιοι να έχουμε καλούς λογισμούς. Θυμάστε όταν ο Άγιος Ισόης το συγκρίνανε με τον Άγιο Αντώνιο και του είπαν ότι έχεις φτάσει στα μέτρα του Αγίου Αντωνίου, είπε ότι αν είχα ένα λογισμό, λέει, του Αγίου Αντωνίου, θα ήμουν όπως τα χερουβίμ. Και πώς μπορείς να έχεις ένα λογισμό του Αγίου Αντωνίου? Φυσικά ήταν στα ίδια μέτρα με τον Αγίο Αντώνιο, δεν το συζητάμε, από ταπείνωση το είπε. Αλλά αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι οι λογισμοί καλοί θα έρθουν αφού καθαρίσει η καρδιά μας. Εμείς θέλουμε όταν μπαίνουμε στην πνευματική ζωή να έρθουν όλα. Να αποκτήσουμε προορατικά, διορατικά, διουρητικά, όλα. Να έρθουν όλα. Και πολλές φορές ακόμα μου έρχονται νέοι στην πνευματική ζωή, έτσι, και μου λένε, μα ξέρεις, έχω λογισμούς, και εγώ αυτό, και εγώ εκείνο, και εγώ το άλλο. Και λέω, και τι θέλεις να έχεις, να βλέπεις αγγέλους? Δηλαδή, πώς την είδες δηλαδή τη δουλειά? Μπήκες μέσα στην πνευματική ζωή και θέλεις να έχεις τα πάντα, μα ξέρεις, έχω αυτό το πάθος και έχω εκείνο, ναι, και έχεις αυτό και εκείνο, και θα έρθουν κι άλλα. Και θα δεις και πόσα θα έρθουν στην άλλη. Κάτσε, περίμενε καμία δεκαετία, 10 χρόνια, στην 20ετία να δεις τι θα σου βγουν. 20 χρόνια μου λέει, τι θα κάνω? Του λέω, κουμπάρι, τα περίμενες, του λέω. Να μπεις στην πνευματική ζωή και να γίνεις Άγιος. Δηλαδή, εμείς τι κάνουμε εδώ πέρα? Να τα παραιτήσουμε, να κολλάμε μπρίκια. Συγγνώμη που μιλάω έτσι με αυτόν τον τρόπο. Αλλά είναι άνθρωποι που έρχονται και μου λένε, ήρθε ένας ιερέας μια φορά, πριν από λίγα χρόνια, δεν ήταν, μέσα στην αποτύχηση. Λοιπόν, μου λέει, πάτερ, δηλαδή έχω συνέχεια πειρασμούς, μου λέει, στη ζωή μου. Ναι, και, του λέω, ναι, και. Ποιο είναι το θέμα τώρα? Μου λέει, δεν γίνεται χωρίς πειρασμούς. Του λέω, δεν γίνεται χωρίς πειρασμούς. Μα μου λέει, έχω αυτό τον πειρασμό. Του λέω, αν θα έχεις αυτό τον άλλο πειρασμό? Όχι, μου λέει, καλός είναι αυτός που έχω.